Μάθημα 1. Χαλάρωση γιόγκα. Μου αρέσει να κάνω γιόγκα, με βοηθά να χαλαρώσω και να βελτιώσω την ευελιξία μου. Αυτό είναι φοβερό. Σκέφτηκα επίσης να ξεκινήσω τη γιόγκα. Θα πρέπει να το δοκιμάσετε εντελώς. Είναι τόσο ευεργετικό τόσο για το σώμα όσο και για το μυαλό. Έχω ακούσει ότι μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην ανακούφιση από το άγχος. Ακριβώς. Επιπλέον, οι διαφορετικές πόζες είναι ιδανικές για την ενίσχυση των μειών. Θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω στην καθημερινή μου ρουτίνα. Πόσο συχνά εξασκείστε? Προσπαθώ να το κάνω μερικές φορές την εβδομάδα. Αισθάνομαι καταπληκτικό. Μπορεί να έρθω μαζί σου. Θα ήταν υπέροχο να έχουμε έναν φίλο γιόγκα. Απολύτως. Ας προγραμματίσουμε μια συνεδρία μαζί σύντομα. Μάθημα 2. Ταξιδιωτικές συμβουλές. Σε κάθε επιβάτη επιτρέπεται μία αποσκευή χειραποσκευών για την πτήση. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζουμε. Πάντα ανησυχώ για το να πακετάρω πάρα πολύ. Κι εγώ. Είναι μια πρόκληση να χωρέσετε τα πάντα σε μια τσάντα. Μου αρέσει να κάνω μια λίστα πριν συσκευάσω για να παραμείνω οργανωμένος. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει να αρχίσω να το κάνω αυτό για να αποφύγω το άγχος. Βοηθά πραγματικά. Επιπλέον, φροντίζει να μην ξεχάσω τίποτα. Σίγουρα θα δοκιμάσω αυτήν τη συμβουλή για το επόμενο ταξίδι μου. Ας φροντίσουμε να μοιραστούμε ταξιδιωτικές συμβουλές καθώς προχωράμε. Σίγουρα. Το ταξίδι είναι πάντα καλύτερο με καλό σχεδιασμό. Μάθημα 3. Μείνετε ενημερωμένοι. Είναι σημαντικό να είστε ενημερωμένοι για τα τρέχοντα ζητήματα. Ναι, ας συνεχίσουμε να συζητάμε τακτικά αυτά τα θέματα. Πιστεύω ότι η γνώση είναι δύναμη, ειδικά στο σημερινό κόσμο. Απολύτως. Όσο περισσότερα γνωρίζουμε, τόσο καλύτερες αποφάσεις μπορούμε να πάρουμε. Μου αρέσει που μπορούμε να ανταλλάξουμε ιδέες και να μάθουμε ο ένας από τον άλλο. Διατηρεί τις συνομιλίες μας ενδιαφέρουσες και ουσιαστικές. Ας κάνουμε συνήθεια να συζητάμε κάτι νέο κάθε εβδομάδα. Θα το λάτρευα αυτό. Θα μας βοηθήσει και τους δύο να μεγαλώσουμε και να κατανοήσουμε περισσότερα. Τέλεια. Ανυπομονώ για την επόμενη συζήτησή μας. Μάθημα 4. Διαφορετικές εμπειρίες. Η περιοχή είναι πολύ διαφορετική αν οδηγείτε λίγα μίλια βόρεια του Τορόντο. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπεις διαφορετικούς πολιτισμούς και κοινότητες. Κάθε γειτονιά έχει το δικό της μοναδικό χαρακτήρα και γοητεία. Μου αρέσει να εξερευνώ νέα μέρη και να μαθαίνω για τις ιστορίες τους. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με άτομα από διαφορετικά υπόβαθρα. Συμφωνώ απόλυτα. Η διαφορετικότητα εμπλουτίζει τη ζωή μας με πολλούς τρόπους. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να επισκεφτούμε μερικές από αυτές τις γειτονιές μαζί. Θα το λάτρευα αυτό. Θα είναι μια περιπέτεια γεμάτη ανακαλύψεις. Απολύτως. Ανυπομονώ να τα βιώσω όλα μαζί σας. Μάθημα 5. Όμορφα τοπία. Η Νέα Ζηλανδία έχει πολλά όμορφα τοπία, χωρισμένα από ένα στενό κανάλι νερού. Ναι, κόβει την ανάσα. Έχω δει φωτογραφίες από το εκπληκτικό τοπίο. Τα βουνά και οι παραλίες μοιάζουν με κάτι από έναν πίνακα. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ και να γνωρίσω την ομορφιά αυτοπροσώπως. Είναι σίγουρα στη λίστα ταξιδιών μου. Η φύση εκεί είναι απίστευτη. Πρέπει να σχεδιάσουμε ένα ταξίδι. Θα ήταν μια αξέχαστη περιπέτεια.
Μπορώ ήδη να φανταστώ πεζοπορία μέσα από αυτά τα καταπληκτικά μονοπάτια. Και απολαμβάνοντας τον καθαρό αέρα, απολαμβάνοντας τη θέα. Ας συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε τα μελλοντικά μας ταξίδια μαζί. Μάθημα 6. Ταξιδιωτικές ιδέες. Ναι, φροντίστε να φορέσετε κατάλληλα μαγιό και ντους πριν μπείτε. Υπάρχει κάτι άλλο που προτείνετε να προσθέσετε στο δρομολόγιό μας? Οπωσδήποτε. Η επίσκεψη στις τοπικές αγορές μπορεί να μας δώσει μια γεύση από τον πολιτισμό. Ακούγεται διασκεδαστικό. Μου αρέσει να ανακαλύπτω μοναδικά αντικείμενα και να δοκιμάζω φαγητό του δρόμου. Ναι. Και θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε κάποιες υπαίθριες δραστηριότητες για να απολαύσουμε το τοπίο. Η πεζοπορία ή η ποδηλασία θα μπορούσε να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δείτε τα τοπία από κοντά. Συμφωνώ. Πρόκειται για τη δημιουργία αξέχαστων εμπειριών κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας. Και όσο περισσότερο εξερευνούμε, τόσο περισσότερες ιστορίες θα πρέπει να μοιραστούμε αργότερα. Ακριβώς. Ας κάνουμε μια λίστα με όλα τα πράγματα που θέλουμε να κάνουμε και να δούμε. Μάθημα 7. Παράκτιες περιπέτειες. Έχετε σκεφτεί ποτέ να κάνετε μια περιήγηση με βάρκα γύρω από την ακτογραμμή? Ουάου! Ακούγεται σαν μια απίστευτη εμπειρία. Υπάρχουν τόσα πολλά να δεις από το νερό. Οπωσδήποτε. Η θέα πρέπει να κόβει την ανάσα με τα κύματα και τον ουρανό να συναντιούνται στον ορίζοντα. Μπορώ να φανταστώ το φρέσκο θαλασσινό αεράκι και τον ήχο του νερού που πιτσιλίζει. Είναι μια μοναδική προοπτική που προσφέρει έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο εκτίμησης της φύσης. Επιπλέον, υπάρχουν συχνά ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις άγριας ζωής κατά μήκος της ακτής. Ακριβώς. Κάθε στιγμή στο νερό είναι γεμάτη ενθουσιασμό και ανακάλυψη. Θα ήθελα πολύ να καταγράψω αυτές τις αναμνήσεις με φωτογραφίες και ιστορίες για να μοιραστώ αργότερα. Υπάρχουν πραγματικά τόσα πολλά να κάνουμε και κάθε περιπέτεια προσθέτει στο ταξίδι μας. Μάθημα 8. Καρδιακή εστίαση. Τον τελευταίο καιρό κάνω κυρίως καρδιο, όπως τρέξιμο και ποδηλασία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Το κόρντιο είναι τόσο ευεργετικό για τη γενική υγεία. Ναι, και επιπλέον έχω αρχίσει να ενσωματώνω και κάποια προπόνηση δύναμης. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η προπόνηση δύναμης συμπληρώνει πραγματικά τις καρδιοπροπονήσεις. Βοηθά στην οικοδόμηση μειών βελτιώνοντας παράλληλα την αντοχή, η οποία είναι κερδοφόρα. Συμφωνώ. Επιπλέον, διατηρεί τη ρουτίνα φρέσκια και συναρπαστική. Ακριβώς. Μου αρέσει να αλλάζω τα πράγματα για να διατηρήσω τα κίνητρά μου υψηλά. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές από τότε που ξεκινήσατε αυτή τη νέα ρουτίνα? Οπωσδήποτε. Νιώθω πιο ενεργητικός και η αντοχή μου έχει βελτιωθεί σημαντικά. Μάθημα 9. Χρόνος αντανάκλασης. Θεωρώ ότι ο ήσυχος χρόνος μου επιτρέπει να σκεφτώ τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου. Αυτό είναι υπέροχο. Σας δίνει σαφήνεια για το τι είναι σημαντικό. Ναι, είναι εκπληκτικό πόσα μπορούμε να μάθουμε για τον εαυτό μας σε αυτές τις στιγμές. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σαν μια μίνι συνεδρία θεραπείας. Ακριβώς. Συχνά βρίσκω νέες ιδέες κατά τη διάρκεια της ήσυχης περίοδου μου. Είναι συναρπαστικό το πώς λειτουργεί το μυαλό μας όταν επιβραδύνουμε. Έχετε δοκιμάσει το ημερολόγιο κατά τη διάρκεια του χρόνου προβληματισμού σας? Έχω. Το να γράφω πράγματα με βοηθά πραγματικά να επεξεργαστώ τα συναισθήματά μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα μπορούσα επίσης να αρχίσω να γράφω ημερολόγιο για μεγαλύτερη σαφήνεια. Μάθημα 10.
Ιστορίες συνταγών. Τι θα λέγατε να συμπεριλάβετε μερικές προσωπικές ιστορίες ή ανέκδοτα με κάθε συνταγή? Αυτό θα ήταν φανταστικό. Προσθέτει μια προσωπική πινελιά στο μαγείρεμα. Ακριβώς. Η κοινή χρήση αναμνήσεων κάνει τις συνταγές πιο σχετικές. Επιπλέον, μπορεί να εμπνεύσει άλλους να δημιουργήσουν τις δικές τους ιστορίες στην κουζίνα. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Το φαγητό συνδέεται συχνά με τις εμπειρίες της ζωής μας. Ναι, φέρνει τους ανθρώπους κοντά με τόσο ουσιαστικούς τρόπους. Ας σκεφτούμε μερικές ιστορίες για να συμπεριλάβουμε στα αγαπημένα μας πιάτα. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα κάνει τις συνεδρίες μαγειρικής μας ακόμα πιο ξεχωριστές. Απολύτως. Η μαγειρική αφήγηση μπορεί να είναι μια όμορφη μορφή τέχνης. Μάθημα 11. Τάσεις διαδικτυακών πωλήσεων. Φαίνεται ότι οι διαδικτυακές πωλήσεις θα συνεχίσουν να κυριαρχούν στην αγορά. Ναι, η ευκολία των αγορών στο διαδίκτυο είναι δύσκολο να νικηθεί. Πολλοί άνθρωποι προτιμούν την περιήγηση από το σπίτι παρά να πηγαίνουν στα καταστήματα. Ακριβώς. Επιπλέον, υπάρχουν συχνά καλύτερες προσφορές στο διαδίκτυο. Είναι συναρπαστικό το πώς οι επιχειρήσεις προσαρμόζονται σε αυτήν την τάση. Ναι, και χρησιμοποιούν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να προσεγγίσουν αποτελεσματικά τους πελάτες. Νομίζω ότι είναι σημαντικό για τα τοπικά καταστήματα να έχουν και διαδικτυακή παρουσία. Συμφωνώ. Τους βοηθά να ανταγωνίζονται σε αυτήν την ψηφιακή εποχή. Ας παρακολουθήσουμε πώς εξελίσσεται αυτό τα επόμενα χρόνια. Μάθημα 12. Ηγεσία και θυσία. Δεν έχω τίποτα να προσφέρω εκτός από αίμα, μόχθο, δάκρυα και υδρότα. Αυτά είναι δυνατά λόγια. Δείχνει πραγματική δέσμευση για έναν σκοπό. Ναι, η ηγεσία συχνά απαιτεί μεγάλη θυσία και ανθεκτικότητα. Είναι εμπνευσμένο. Οι ηγέτες που αφιερώνονται μπορούν να παρακινήσουν τους άλλους. Ακριβώς. Έθεσαν τον τόνο για σκληρή δουλειά και επιμονή. Είναι αξιοσημείωτο πόση επιρροή μπορεί να έχει ένας αποφασισμένος ηγέτης. Πιστεύω ότι η αφοσίωση μπορεί να προκαλέσει αλλαγή στις κοινότητες. Απολύτως. Είναι ζωτική σημασίας να έχουμε ηγέτες που ενδιαφέρονται πραγματικά. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να ενσωματώσουμε αυτές τις αξίες στη ζωή μας. Μάθημα 13. Σχεδιασμός περιπέτειας. Το κάμπινγκ θα μπορούσε να προσθέσει στην περιπέτεια, αλλά είναι καλό να έχετε και επιλογές ξενοδοχείων. Αυτό είναι αλήθεια. Και οι δύο εμπειρίες προσφέρουν μοναδικά ωφέλη. Το κάμπινγκ μας επιτρέπει να συνδεθούμε με τη φύση με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Και η διαμονή σε ένα ξενοδοχείο προσφέρει άνεση και ευκολία. Είναι ωραίο να έχετε ένα μείγμα επιλογών για διαφορετικές διαθέσεις. Ακριβώς. Μερικές μέρες θέλετε περιπέτεια και άλλες μέρες θέλετε χαλάρωση. Ας σχεδιάσουμε ένα ταξίδι που περιλαμβάνει και τις δύο εμπειρίες. Θα το λάτρευα αυτό. Θα ήταν μια συναρπαστική απόδραση. Οπωσδήποτε. Μπορούμε να απολαύσουμε το καλύτερο και των δύο κόσμων. Μάθημα 14. Πολιτιστικός σεβασμός. Ναι, έκανα κάποια έρευνα για να βεβαιωθώ ότι σεβόμουν τα έθιμά τους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η κατανόηση του πολιτισμού κάνει μεγάλη διαφορά. Απολύτως. Δείχνει σεβασμό και εκτίμηση για τον τρόπο ζωής τους. Συμφωνώ. Βοηθά στην οικοδόμηση εμπιστοσύνης και σχέσεις με άλλους.
Επιπλέον, εμπλουτίζει τις δικές μας εμπειρίες όταν μαθαίνουμε για διαφορετικούς πολιτισμούς. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πόσο διαφορετικός είναι ο κόσμος μας. Νομίζω ότι πρέπει πάντα να προσπαθούμε να είμαστε πολιτισμικά συνειδητοί και ευαίσθητοι. Οπωσδήποτε. Μας κάνει πιο ενημερωμένα και ενσυναίσθητα άτομα. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε νέους πολιτισμούς και να μαθαίνουμε από αυτούς. Μάθημα 15. Φέρτε ένα βιβλίο. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Έπρεπε να είχα φέρει ένα βιβλίο για αυτό το ταξίδι. Ναι, ένα καλό βιβλίο μπορεί να κάνει την αναμονή πολύ πιο ευχάριστη. Μου αρέσει να χαθώ σε μια ιστορία ενώ ταξιδεύω. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να περάσετε το χρόνο και να χαλαρώσετε. Σίγουρα θα θυμηθώ να ετοιμάσω ένα βιβλίο την επόμενη φορά. Δεν θα το μετανιώσετε. Προσθέτει μια ωραία πινελιά σε κάθε ταξίδι. Επιπλέον, μπορεί να προκαλέσει ενδιαφέρουσες συνομιλίες εάν κάποιος το ρωτήσει. Απολύτως. Τα βιβλία είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με άλλους. Σίγουρα θα το κάνω μέρος της ρουτίνας ταξιδιού μου προς τα εμπρός. Μάθημα 16. Πληροφορίες μάρκετινγκ. Γεια! Έχετε δει τη νέα καμπάνια marketing? Ναι, είναι αρκετά εντυπωσιακό. Πραγματικά κατάφεραν να στοχεύσουν. Συμφωνώ. Τα γραφικά και τα μηνύματα είναι πολύ ελκυστικά. Είναι υπέροχο να βλέπεις πως συνδέονται αποτελεσματικά με το κοινό τους. Νομίζω ότι έχουν κάνει φανταστική δουλειά στην κατανόηση των αναγκών των καταναλωτών. Ναι, και η χρήση δεδομένων για την καθοδήγηση των στρατηγικών τους είναι έξυπνη. Είμαι περίεργος να δω πώς αποδίδει αυτή η καμπάνια τους επόμενους μήνες. Και εγώ. Θα είναι ενδιαφέρον να αναλύσουμε τα αποτελέσματα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτές τις τάσεις καθώς εξελίσσονται. Μάθημα 17. Αναμνήσεις παιδικής ηλικίας. Όταν ήμουν βρέφος, πήρα μια κουρελένια κούκλα που ήταν πολύ απλή. Αυτό ακούγεται γοητευτικό. Μερικές φορές τα απλά παιχνίδια έχουν τις καλύτερες αναμνήσεις. Ναι, φορούσε ένα απλό φόρεμα, αλλά σήμαινε τον κόσμο για μένα. Είναι εκπληκτικό το πως ένα μικρό αντικείμενο μπορεί να έχει τόση συναισθηματική αξία. Απολύτως. Αυτή η κούκλα ήταν ο συνεχής φως μου κατά την παιδική ηλικία. Μπορώ να φανταστώ. Πρέπει να ήταν παρηγορητικό να το έχω τριγύρω. Πραγματικά ήταν. Νομίζω ότι αυτές οι πρώτες αναμνήσεις διαμορφώνουν ποιοι είμαστε. Οπωσδήποτε. Είναι υπέροχο να ακούω για τη σύνδεσή σου με αυτήν την κούκλα. Ευχαριστώ. Αυτές οι αναμνήσεις φέρνουν πάντα ένα χαμόγελο στο πρόσωπό μου. Μάθημα 18. Αναθεώρηση πρότασης. Γεια σου. Έχω εξετάσει την πρόταση και έχω μερικές ανησυχίες. Ω, αλήθεια. Για ποιους συγκεκριμένους τομείς ανησυχείτε? Παρατήρησα ότι ορισμένες εκτιμήσεις προϋπολογισμού φαίνονται λίγο αισιόδοξες, κάτι που θα μπορούσε να είναι επικίνδυνο. Αυτό είναι ένα έγκυρο σημείο. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι οι προβλέψεις μας είναι ρεαλιστικές. Ακριβώς. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για απροσδόκητα έξοδα που μπορεί να προκύψουν. Ποια πιστεύετε ότι θα ήταν μια λογική προσαρμογή στον προϋπολογισμό? Πιστεύω ότι πρέπει να αυξήσουμε το Ταμείο Έκτακτης Ανάγκης για να καλύψουμε τυχόν εκπλήξεις. Αυτό ακούγεται σοφό. Είναι καλύτερα να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι σε αυτά τα θέματα. Συμφωνώ.
Ας κάνουμε αυτές τις αλλαγές και στη συνέχεια να τις παρουσιάσουμε ξανά για έγκριση. Μάθημα 19. Συμβολή στην ανάπτυξη. Νομίζω ότι όλοι έχουμε κάποιο είδος εμπειρίας ζωής για να συμβάλλουμε στη βοήθεια και την ανάπτυξη. Απολύτως. Οι μοναδικές προοπτικές μας μπορούν να εμπλουτίσουν τη συζήτηση και τις λύσεις. Είναι σημαντικό να αξιοποιήσουμε τις δεξιότητες και τις γνώσεις μας για το μεγαλύτερο καλό. Ναι, κάθε μικρή συνεισφορά μπορεί να έχει σημαντικό αντίκτυπο με την πάροδο του χρόνου. Πιστεύω ότι η συνεργασία είναι το κλειδί για την αντιμετώπιση των προκλήσεων που αντιμετωπίζουμε. Οπωσδήποτε. Η συνεργασία ενισχύει την αποτελεσματικότητά μας και την εμβέλεια μας. Ας σκεφτούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε καλύτερα τα δυνατά μας σημεία σε αυτό το έργο. Υπέροχη ιδέα. Θα είναι συναρπαστικό να δούμε τι μπορούμε να επιτύχουμε μαζί. Ανυπομονώ να κάνω μια θετική διαφορά. Μάθημα 20. Τμήματα εφημερίδων. Μου αρέσει να διαβάζω τα αποτελέσματα για πολλά παιχνίδια και διαγωνισμούς στο αθλητικό τμήμα. Αυτό είναι πάντα συναρπαστικό. Σας ενημερώνει για τις αγαπημένες σας ομάδες. Ακριβώς. Αλλά μου αρέσει επίσης το τμήμα ψυχαγωγίας της εφημερίδας. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπεις ποιες ταινίες και εκπομπές είναι δημοφιλείς. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέες κυκλοφορίες και επερχόμενες εκδηλώσεις σε αυτήν την ενότητα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να προγραμματίσετε δραστηριότητες Σαββατοκύριακου ή βραδιές ταινιών. Έχετε δει κάποιες καλές ταινίες τελευταία που εμφανίστηκαν? Παρακολούθησα μερικά από τα νεότερα. Ανυπομονώ να μοιραστώ τις σκέψεις μου. Ας συγκρίνουμε τις σημειώσεις και να σχεδιάσουμε σύντομα μια βραδιά ταινίας. Μάθημα 21. Εθιμοτυπία φτέρνησης. Τις προάλλες, κάποιος φτερνίστηκε ακριβώς μπροστά μου χωρίς να καλύψει το στόμα του. Όχι. Αυτό είναι τόσο αγενές. Είναι σημαντικό να εφαρμόζετε καλή υγιεινή. Κράτησα την ανάσα μου για ένα δευτερόλεπτο, προσπαθώντας να αποφύγω τα μικρόβια. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προσεκτικοί σε αυτές τις καταστάσεις. Απολύτως. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να προσέχουμε περισσότερο το πώς φτερνίζουμε. Ναι, μια απλή χειρονομία όπως η κάλυψη του στόματος σας μπορεί να αποτρέψει την εξάπλωση ασθένειας. Ακριβώς. Είναι μέρος του να είσαι προσεκτικός απέναντι στους άλλους δημόσια. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλο να ασκούμε καλές συνήθειες, ειδικά κατά τη διάρκεια της εποχής της γρίπης. Υπέροχη ιδέα. Όλα έχουν να κάνουν με το να διατηρούμε όλους υγιείς και ασφαλείς. Μάθημα 22. Προκλήσεις συνεργασίας. Νομίζω ότι η συνεργασία μπορεί να υποφέρει εάν η επικοινωνία καταρρεύσει. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Η σαφής επικοινωνία είναι απαραίτητη για την επιτυχή ομαδική εργασία. Ναι, χωρίς αυτό, οι παρεξηγήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε απογοήτευση μεταξύ των μελών της ομάδας. Ακριβώς. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι όλοι είναι στην ίδια σελίδα. Πιστεύω ότι οι τακτικοί έλεγχοι θα μπορούσαν να βοηθήσουν στη διατήρηση ανοιχτών γραμμών επικοινωνίας. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Θα μας επέτρεπε να αντιμετωπίσουμε τυχόν ζητήματα νωρίς. Ας εφαρμόσουμε αυτή τη στρατηγική στην επόμενη συνάντηση του έργου μας. Είμαι υπέρ αυτού. Η διασφάλιση αποτελεσματικής συνεργασίας θα οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Απολύτως. Μαζί μπορούμε να πετύχουμε πολλά περισσότερα. Μάθημα 23. Τυφλωμένος από το φως. Περπατούσα στο δρόμο όταν ξαφνικά, ολόκληρο το πρόσωπο μου ένιωθε σαν να χτυπήθηκε από κάτι έντονο.
Στην αρχή, δεν ήξερα τι είχε συμβεί, ήταν σαν να είχε εξαφανιστεί ο κόσμος γύρω μου. Θυμάμαι ότι ένιωθα εντελώς τυφλωμένος, ανίκανος να δω τίποτα, και ήταν αρκετά τρομακτικό. Πρέπει να ήταν μια σουρεαλιστική εμπειρία, προσπαθώντας να καταλάβω τι συνέβαινε εκείνη τη στιγμή. Ναι, η καρδιά μου έτρεχε καθώς προσπαθούσα να ανακτήσω τις αισθήσεις μου. Αναρωτιόμουν αν θα έβλεπα ποτέ ξανά καθαρά. Αυτό το είδος αποπροσανατολισμού μπορεί να είναι συντριπτικό, είναι σαν να σε ρίχνουν σε μια διαφορετική πραγματικότητα. Μετά από λίγα λεπτά, άρχισα να προσαρμόζομαι και σιγά σιγά, το φως άρχισε να φιλτράρει πίσω στην όρασή μου. Αυτή η ανακούφιση πρέπει να ήταν απίστευτη. Η ανάκτηση της όρασής σας μπορεί να είναι σαν μια δεύτερη ευκαιρία. Ακριβώς. Πήρα μια βαθιά ανάσα, ευγνώμων που είδα τα γνωστά αξιοθέατα γύρω μου για άλλη μια φορά. Μάθημα 24. Τοπική γεύση. Σκεφτόμουν πόσο σημαντικό είναι να βυθιστώ στον τοπικό πολιτισμό όταν ταξιδεύω. Απολύτως. Η δοκιμή τοπικού φαγητού στο δρόμο είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους για να ζήσετε ένα μέρος αυθεντικά. Θυμάμαι μια αγορά όπου η μυρωδιά των μπαχαρικών γέμιζε τον αέρα, κάνοντας το στόμα μου να νερώνει. Αυτό ακούγεται ευχάριστο. Η αλληλεπίδραση με τους προμηθευτές προσθέτει μια προσωπική πινελιά στην εμπειρία. Ναι, μοιράζονται ιστορίες και συνταγές που σας συνδέουν με την καρδιά της κοινότητας. Είναι σαν να δοκιμάζετε την ιστορία και τις παραδόσεις του πολιτισμού σε κάθε μπουκιά. Ακριβώς. Κάθε πιάτο λέει μια ιστορία και μου αρέσει να ανακαλύπτω τις μοναδικές γεύσεις διαφορετικών περιοχών. Και δεν είναι υπέροχο πως το φαγητό μπορεί να φέρει τους ανθρώπους κοντά, δημιουργώντας αναμνήσεις που διαρκούν μια ζωή. Απολύτως. Φεύγω πάντα με μια αίσθηση εκπλήρωσης και μια επιθυμία να εξερευνήσω περισσότερα. Μάθημα 25. Δημιουργικό ταξίδι. Είμαι σίγουρος ότι θα δημιουργήσετε καταπληκτική τέχνη, ειδικά όταν αφήσετε τη φαντασία σας να ανεβεί. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι η απόλαυση της διαδικασίας είναι εξίσου σημαντική με το τελικό κομμάτι. Είναι τόσο αληθινό. Η χαρά της δημιουργίας μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητική και απελευθερωτική. Όταν βυθίζομαι στην τέχνη, συχνά χάνω την αίσθηση του χρόνου, απορροφημένος εντελώς από τη στιγμή. Αυτή η βαθιά εστίαση επιτρέπει στη δημιουργικότητά σας να ρέει ελεύθερα, οδηγώντας σε απροσδόκητα αποτελέσματα. Ακριβώς. Κάθε πινελιά μοιάζει με μια νέα περιπέτεια που περιμένει να ξεδιπλωθεί. Και η κοινή χρήση αυτής της διαδικασίας με άλλους μπορεί να τους εμπνεύσει να εξερευνήσουν τη δική τους δημιουργικότητα. Ναι, η τέχνη έχει έναν μοναδικό τρόπο σύνδεσης των ανθρώπων μέσω κοινών εμπειριών και συναισθημάτων. Είναι ένας όμορφος κύκλος, όπου η ενθάρρυνση οδηγεί σε περισσότερη δημιουργικότητα και έμπνευση. Μάθημα 26. Προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα. Σκεφτόμουν πόσο σημαντικό είναι να δίνουμε προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα στην πολυάσχολη ζωή μας. Αυτό είναι πραγματικά θετικό. Το να αφιερώνουμε χρόνο για τον εαυτό μας μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στην ευημερία μας. Απολύτως. Έχω αρχίσει να αφιερώνω στιγμές κάθε μέρα μόνο για να χαλαρώσω και να επαναφορτήσω. Πώς επηρέασαν αυτές οι αλλαγές στη ζωή σας? Νιώθω πιο ενεργητικός και συγκεντρωμένος, έτοιμος να αντιμετωπίσω όμικρον με τόνο, τι έρχεται στο δρόμο μου. Είναι εκπληκτικό το πως λίγη αυτοφροντίδα μπορεί να αλλάξει την προοπτική και τη διάθεσή μας. Ναι, διαπιστώνω ότι είμαι πιο παραγωγικός και δημιουργικός όταν κάνω αυτά τα διαλύματα. Και είναι μια μεγάλη υπενθύμηση ότι αξίζουμε να φροντίζουμε και τον εαυτό μας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να ακούσουμε τις ανάγκες μας και να ανταποκριθούμε με καλοσύνη.
Μάθημα 27. Γραφικά ταξίδια. Τα τρένα είναι ένας τόσο βολικός τρόπος για να ταξιδέψετε, ειδικά για τη γραφική θέα στην πορεία. Συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να βλέπεις το τοπίο να αλλάζει έξω από το παράθυρο. Είναι σαν μια κινούμενη εικόνα που αποτυπώνει την ομορφιά της φύσης σε κάθε καρέ. Επιπλέον, τα τρένα προσφέρουν συχνά ένα επίπεδο άνεσης που κάνει το ταξίδι ευχάριστο. Και ας μην ξεχνάμε πόσο πιο εύκολο είναι να μετακινηθείτε σε ένα τρένο σε σύγκριση με ένα αεροπλάνο. Ναι, μπορείτε να τεντώσετε τα πόδια σας, να περπατήσετε και ακόμη και να πάρετε ένα σνακ όποτε θέλετε. Τα λεωφορεία είναι μια άλλη επιλογή, αν και μπορεί να είναι λίγο λιγότερο πολυτελή. Είναι αλήθεια, αλλά συχνά σας μεταφέρουν σε μέρη που δεν μπορούν να φτάσουν τα τρένα, κάτι που είναι μια μοναδική εμπειρία. Κάθε τρόπος μεταφοράς έχει τη γοητεία του και η εξερεύνησή τους μπορεί να βελτιώσει τα ταξίδια σας. Μάθημα 28. Πολύτιμες αναμνήσεις. Ναι, έχω ένα ολόκληρο κουτί από αυτά, γεμάτο πολύτιμες αναμνήσεις από το παρελθόν μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είναι εκπληκτικό το πόσο απτά αντικείμενα μπορούν να έχουν τόσο βαθιά σημασία. Κάθε στοιχείο λέει μια ιστορία, θυμίζοντας μου τους ανθρώπους και τις στιγμές που διαμόρφωσαν τη ζωή μου. Νιώθω έτσι για τα δικά μου αναμνηστικά, με συνδέουν με την ιστορία μου. Ακριβώς. Το να κοιτάς μέσα από το κουτί είναι σαν να κάνεις ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο. Είναι σαν να ξαναζείς αυτές τις αγαπημένες εμπειρίες, να νιώθεις ξανά όλα τα συναισθήματα. Και το να μοιράζεσαι αυτές τις ιστορίες με άλλους τις κάνει ακόμα πιο ξεχωριστές. Ναι, είναι ένας τρόπος να κρατήσουμε ζωντανές τις αναμνήσεις μας και να τις μεταδώσουμε. Μου αρέσει η ιδέα να δημιουργήσω νέες αναμνήσεις για να προσθέσω σε αυτήν τη συλλογή στο μέλλον. Μάθημα 29. Σκιές και κεραυνοί. Καθώς άκουγα το θόρυβο της βροντής, κοίταξα γύρω από το δωμάτιό μου, νιώθοντας μια ψύχρα. Οι σκιές ήταν βαθιές και σκοτεινές, δημιουργώντας μια απόκοσμη ατμόσφαιρα που με έκανε να ανησυχώ. Ήταν συναρπαστικό πως η καταιγίδα έξω μεταμόρφωσε τη διάθεση μέσα στο χώρο μου. Ναι, πως η φύση μπορεί να προκαλέσει τόσο έντονα συναισθήματα και αντανακλάσεις σε εμάς. Ένιωσα ένα μείγμα ενθουσιασμού και φόβου, αναρωτιόμουν τι θα φέρει η καταιγίδα. Αυτές οι στιγμές μπορεί να είναι συναρπαστικές και ανησυχητικές, έτσι δεν είναι? Οπωσδήποτε. Είναι μια υπενθύμηση της δύναμης και του απρόβλεπτου της φύσης. Και όμως, υπάρχει μια ορισμένη ομορφιά στο να βλέπεις μια καταιγίδα να ξεδιπλώνεται από την ασφάλεια του σπιτιού. Συμφωνώ. Μας δίνει χρόνο να σκεφτούμε και να εκτιμήσουμε την ηρεμία μόλις περάσει η καταιγίδα. Μάθημα 30. Άνετη γωνιά ανάγνωσης. Λατρεύω τη ζεστή ατμόσφαιρα αυτού του τόπου, αισθάνεται σαν μια τέλεια απόδραση από τον κόσμο. Απολύτως. Η επιμελημένη επιλογή βιβλίων σας προσκαλεί να εξερευνήσετε νέες ιδέες και ιστορίες. Κάθε γωνιά έχει τη δική της γοητεία, καθιστώντας την ένα εξαιρετικό μέρος για να χαθείτε σε ένα καλό βιβλίο. Είναι υπέροχο πως ένας χώρος μπορεί να εμπνεύσει δημιουργικότητα και χαλάρωση ταυτόχρονα. Ναι. Συχνά βρίσκω τον εαυτό μου να χάνω τον εαυτό μου στις σελίδες, ξεχνώντας όλα τα άλλα. Αυτές οι στιγμές ήσυχης αντανάκλασης είναι τόσο πολύτιμες στην πολυάσχολη ζωή μας. Και η άνεση ενός ζεστού ποτού κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη. Είναι σαν να δημιουργούμε ένα μικρό καταφύγιο για τον εαυτό μας, γεμάτο γνώση και περιπέτεια. Θα μπορούσα να περάσω ώρες εδώ, απλά διαβάζοντας και απολαμβάνοντας την ατμόσφαιρα. Μάθημα 31. Η ζωή του λιβαδιού.
Αναρωτηθήκατε ποτέ πώς ζούσαν οι Ινδοί των περιοχών των λιβαδιών? Ναι, το βρίσκω συναρπαστικό το γεγονός ότι εξαρτιόντουσαν κυρίως από το κυνήγι, το ψάρεμα και τη συλλογή για την επιβίωσή τους. Ακριβώς. Οι δεξιότητές τους σε αυτούς τους τομείς ήταν απαραίτητες για την ευημερία σε ένα τόσο τεράστιο περιβάλλον. Είναι εντυπωσιακό το πως χρησιμοποίησαν κάθε μέρος των ζώων που κυνηγούσαν. Τίποτα δεν πήγε χαμένο. Και η αλληλεία ήταν επίσης ζωτικής σημασίας. Τα ποτάμια και οι λίμνες τους παρήχαν μια σταθερή πηγή τροφής. Απολύτως. Η συλλογή άγριων φρούτων και φυτών πρόσθεσε ποικιλία στη διατροφή τους και ήταν απαραίτητη για τη διατροφή. Μπορείτε να φανταστείτε την ομαδική εργασία που εμπλέκεται σε αυτές τις δραστηριότητες? Οι οικογένειες και οι φυλές πρέπει να συνεργάστηκαν στενά. Ναι, η συνεργασία ήταν το κλειδί. Μοιράστηκαν γνώσεις σχετικά με τη γη και τους σπόρους, διασφαλίζοντας ότι όλοι επωφελήθηκαν. Είναι αξιοσημείωτο το πόσο τρόπος ζωής τους ήταν τόσο βαθιά συνδεδεμένος με τη φύση. Μάθημα 32. Χρονοδιάγραμμα πτήσης. Αυτό είναι υπέροχο. Δεν θέλω να χάσω την πτήση μου. Μην ανησυχείς, έχεις αρκετό χρόνο. Το αεροδρόμιο βρίσκεται σε μικρή απόσταση με το αυτοκίνητο. Είσαι σίγουρη? Πραγματικά δεν θέλω να βιαστώ να περάσω από την ασφάλεια. Απολύτως. Έχουμε ακόμα μια ώρα πριν ξεκινήσει η επιβίβαση. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι παραλίγο να ξεχάσω το διαβατήριό μου. Αυτό θα ήταν καταστροφή. Συμβαίνει στους καλύτερους από εμάς. Απλά θυμηθείτε να ελέγξετε ξανά τις βαλίτσες σας. Καλό σημείο. Θα σιγουρευτώ ότι έχω όμικρον με τόνο. Τι χρειάζομαι? Και χαλάρωσε. Θα είσαι στο δρόμο σου πριν το καταλάβεις. Ευχαριστώ που με κράτησες ήρεμη. Πραγματικά το εκτιμώ. Μάθημα 33. Γλωσσικά εμπόδια. Κάποιοι προορισμοί είχαν ντόπιους που δεν μιλούσαν καθόλου αγγλικά. Αλήθεια. Αυτό πρέπει να δυσχεραίνει την επικοινωνία. Στην αρχή το έκανε, αλλά οι βασικές φράσεις βοήθησαν πολύ. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι φράσεις μάθατε? Απλές όπως το γεια και το ευχαριστώ πήγαν πολύ. Μπορώ να δω πως αυτό θα σπάσει τον πάγο με τους ντόπιους. Ακριβώς. Εκτίμησαν την προσπάθεια και άνοιξε συνομιλίες. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική για τους ταξιδιώτες. Οπωσδήποτε. Έκανε την εμπειρία πολύ πιο ευχάριστη. Μάθημα 34. Επιλογές μόδας. Θα πρέπει να εξετάσετε το ενδεχόμενο να δοκιμάσετε ένα φόρεμα με περιτύλιγμα. Είναι τόσο ευέλικτα. Αλήθεια. Το έχω ακούσει, αλλά δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Θα εκπλαγείτε με το πόσο κολακευτικά μπορούν να είναι για κάθε τύπο σώματος. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Είναι και αυτοί άνετοι. Πολύ. Μπορείτε να τα ντύσετε πάνω ή κάτω για κάθε περίσταση. Αυτό ακριβώς χρειάζομαι για το επερχόμενο ταξίδι μου. Επιπλέον είναι εύκολο να συσκευαστούν, κάτι που είναι ένα μπόνους. Το λατρεύω αυτό. Η λιγότερη ταλαιπωρία όταν ταξιδεύετε είναι πάντα καλή. Οπωσδήποτε. Ας σχεδιάσουμε σύντομα ένα ταξίδι για ψώνια.